Καλημέρα, καλημέρα. Πού είμαστε, παιδιά? Πού είμαστε, στο Βενιζέλο. Πάμε να πετάξουμε. Πετάμε όλοι μαζί. Συμπληρώθηκε. Πρόλαβα. Team Βρυξελών. Τελευταία στιγμή. Καλά να περάσουμε. Πάμε, ανακοινώθηκε η πύλη μας και πάμε επισήμως Β3, δεν λέω τίποτα άλλο, Β3, πάμε. Να το και το αεροπλάνο μας, αυτό εδώ είναι. Είμαστε οι τελευταίοι! Εμείς είμαστε οι τελευταίοι, μας περιμένουνε. Λοιπόν, είμαστε τελευταίοι, φωνάξανε μόλις τα ονόματά μας. Ο Χρήστος εδώ γελάει. Πάμε. Μπορούμε να πετάξουμε όμως. Τέλεια. Μόλις είπε boarding completed, εμάς εννοούσε γιατί... Είμαστε οι τελευταίοι και δεν το περιμέναμε. Είμαστε 2 ώρες στο αεροδρόμιο και καταφέραμε να μπούμε τελευταίοι. Πήραμε καφέ, τα λέγαμε. Αυτό. Φτάσαμε. Πετάμε για την πρώτη μας πτήση λοιπόν. Θα πάμε στη Γενέβη για λίγα λεπτά. Για 1-2 ωρίτσες και μετά συνεχίζουμε για Βρυξέλλες. Έχουμε φτάσει η Γενέβη και έχουμε οδηγία να πάμε απευθείας στην επόμενη μας πτήση για να μην έχουμε πρόβλημα με την επόμενη. Τέτοια τράβαλα με την προηγούμενη. Έτσι, πάμε τρέχοντας. Πάμε. Τι έχετε να πείτε που είμαστε στην ώρα μας? Έλατε, έχετε να πείτε. Πού και πού το κάνουμε και αυτό, είμαστε έγκυροι. Λοιπόν, για πείτε ρε παιδιά, ανεβαίνουμε. Να είμαστε στα σύννεφα. Έτσι, αποχιονόμαστε. Στον δρόμο για Βρυξέλλες. Από Γενέβη στις Βρυξέλλες, έτσι. Τι ωραία, μόνο θα σκοτάδι και άραχνο έξω. Και πετύχαμε και χιονάκι πριν λίγο απ' έξω, μια χαρά. Χιονίζει! Μόλις φτάσαμε Βρυξέλλες, το αεροπλάνο πίσω χιονίζει. Έχει κρύο! Πάμε να βρούμε το ταξί μας για να φύγουμε. Έχει κρύο! Το ταξί μας όμως μέσα έχει μια τέλεια ζέστη, οπότε φτάσαμε ξενοδοχείο, αφήσαμε πράγματα και πήγαμε κατευθείαν στη γειτονιά για φαγητό, γιατί πεινούσαμε πάρα πολύ. Μας έχει κόψει πίνακινος. Είμαστε με μισή μπανάνα και με ένα κομμάτι κέικ και με μισό κομμάτι φέτα ψωμί. Τίποτα. Τώρα τρώμε. Χιονίζει και ρίχνει πυκνό το χιόνι. Εμείς έχουμε έρθει εδώ σε μια πόρτα, το βλέπουμε, Ναι. θαυμάζουμε. Και παγώνουμε παράλληλα. Υπερβολές. Και ρίχνει ωραίο χιόνι. Πω. Πυκνό.
Αυτό είναι για τζάκι, σοκολάτα. Τι ωραία! Σούπερ! Εδώ το χιονισμένο έτσι ομπρέλα, τέλειο εθνικό. Χιονισμένο κορίτσι. Είναι υπέροχο. Έλα, καλημέρα. Καλημέρα. Μετά από μια άλλη περιπετειώδη νύχτα. Ετοιμαζόμαστε για την Κομισιόν. Επιτέλους. Όλα Είμαστε καλά. μια χαρά σήμερα, Όλα καλά. όλα. Είμαστε πανέτοιμοι, η Θετική ομάδα ενέργεια. Power. Έχει ξημερώσει στις Βρυξέλλες, Πεμπτούλα. Είναι 8 και 10 και είμαστε έτοιμοι. Ώρα Βρυξελών. Περιμένουμε το ταξί μας να μας πάει στην Κομισιόν. Είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, Κομισιόν. Αλλά εμείς σε ποιο θα πάμε? Εμείς θα πάμε στο Πάμε Charlemagne Astoria. Carrel de Grotte. Εδώ θα πάμε εμείς. Τι ωραία. Ιδού τα αστέρια. Τα αστέρια της Ευρώπης. Μπρος και πίσω. Εδώ. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα από Κομισιόν Européenne. Bonjour. Αλλά γαλλιστή. Εγώ την έχω φορέσει ήδη, παρακαλώ. Έλα, αυτό, έλα. Πώς Φόρα το το. κάμισο. Εδώ. Χαίρομαι ιδιαίτερα για τη σημερινή ημέρα, χαίρομαι ιδιαίτερα που τα καταφέραμε παρόλες τις αντικσοότητες, καιρικές, εγκαιστρήματα, αεροπλάνα κτλ. Ο λόγος για τον οποίο θέλω να σας πω δύο λόγια προκαταρκτικά, εκπροσωπώ σήμερα, και το λέω για πρώτη φορά επισήμως, την πρωτοβουλία συνεδρίων Ελλήνων Εκπαιδευτικών Ευρώπης που ξεκίνησε πριν από 35 χρόνια. Χαίρομαι πάρα πολύ που γνωρίζω και όλους εσάς, τους οποίους σας έχω δει μέχρι τώρα σχεδόν μόνο διαδικτυακά. Και ελπίζουμε πως όλο αυτό, η ομάδα του CNAI, θα είναι το σημερινό μια αφορμή για ακόμη περισσότερα πράγματα τα οποία θα υλοποιήσουμε στην πορεία. Ιδέες υπάρχουν, νομίζω και διάθεση υπάρχει, οπότε θεωρώ ότι όλα θα είναι καλά. Ενεργό πολιτότητα, την ένταξη στην κοινωνία, όλες οι δημόσιες υπηρεσίες πλέον μεταφέρονται, γίνονται ψηφιακά και ούτω καθεξής. Οπότε αυτό χρειάζεται πλέον να είναι μέρος της εκπαίδευσης, αυτές οι δεξιότητες. Μόλις τελείωσε το συνέδριό μας και μας έχουν κάτω. Λοιπόν, εδώ που πάμε μέσα λέει θα μας ψάξουν, μη και έχουμε βόμβες. Αν και εμείς που είμαστε τώρα ντυμένοι με τις κουκούλες, δεν ξέρω πόσο έτσι φυσιολογικοί φαινόμαστε. Και η οδός είναι εδώ στο Αρχιμίδη. Λοιπόν, αυτό είναι το κέντρο, το οποίο λέγεται Εμπειρία Ευρώπη. Είναι σαν εκθεσιακό κέντρο, θα το έλεγα, όπου μπορεί εύκολα ο οποιοσδήποτε να καταλάβει τι γίνεται και τι δεν γίνεται εδώ μέσα και γιατί. Σε βαθμό που θα δείτε αμέσως μετά. Πίσω μου βλέπετε διάφορες οθόνες, οι οποίες οθόνες είναι απλώς και μόνο για να σας δείξουν ότι είναι η πραγματική ζωή εδώ μέσα. Έτσι. Η Ευρώπη είναι η πραγματική ζωή, εκτός από ένα. Εδώ βλέπετε οι σημαίες που ήσασταν και τα λοιπά. Όλα βλέπετε πραγματική ζωή έξω. Οι κάμερες είναι έξω. είναι live. Εκτός από ένα που είναι ακίνητο. Πηγαίνω στο ακίνητο και το ακουμπάω και μου εμφανίζεται αυτό που βλέπετε. Λοιπόν, το οποίο θα ανέβει και θα μας δείξει ακριβώς γύρω μας τι γίνεται, διότι οι φίλοι μας περιμένει εκεί. Λοιπόν, εδώ είναι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το οποίο έχει 3 έδρες. Η κύρια έδρα του για τις Ολομέλειες είναι στο Στρασβούργο, το άλλο είναι εδώ. Και εδώ είναι το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο που μόλις περάσαμε μπροστά και το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Προφανώς θέλουμε να την ακούσουμε να μιλάει ελληνικά. Τι σημαίνει για εσάς να είστε η πρώτη γυναίκα πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Διαβάζουμε τι λέει.
Τόσα έχει. Ήτανε και του κλάδου, είναι γυναικολόγος στο επάγγελμα. Τα σχόλια να... Από μέσα σας. Αφήνουμε πίσω μας το Experience Europe. Περνάω απέναντι, ο Παπατίνη και η διάβαση. Δεν με περιμένουνε. Περνάω. Αφήνουμε πίσω μας το Experience Europe. Πάμε για ξεκούραση. Να, εδώ με περιμένει τελικά, λέει. Το παίρνω πίσω. Πάμε για ξεκούραση γιατί το απόγευμα έχουμε επίσκεψη στην πρεσβεία. Οπότε τα λέμε αργότερα. Τρέβα και από εδώ, κοίτα. Τι είναι αυτό, Ντενίς? Είναι ο Ρόμπερτ Κέννεντι, από το τείχος του Βερολίνου, ένα γκράφιτι ιστορικό. Το έχουμε έξω από το Ντεπαρλεμό στην Κομισιόν Ευρωπαϊκή στις Βρυξέλλες. Ambassade de Grèce en Belgique. Είμαστε στην ελληνική πρεσβεία στο Βέλγιο. Εδώ είναι άσυλο για τους Έλληνες. Με το που κάνεις το πρώτο βήμα να μπεις μέσα στην πρεσβεία, σώζεσαι από οποιοδήποτε απειλή, κίνδυνο, αστυνομία. Είναι το άσυλο που μπορεί να σωθεί ο κάθε πολίτης, Έλληνας πολίτης, μέσα στην πρεσβεία. Οπότε είμαστε σε ελληνικό έδαφος πατάμε αυτή τη στιγμή. Welcome, dear ambassadors. Welcome, representatives of foreign embassies. Thank you for being here with us. You know, we have here with us today many Greek professors of Greek high schools that are on a visit in Brussels, and they wanted to participate in this event because they believe that violence against women, but violence in general, is something that should be totally eliminated by the schools in Greece and everywhere. Thank you, Your Excellency, my friend, the Ambassador of South Africa. Sophia, in the welcome, it presents quite an honor to see the sizable number of women who are honoring a day to eliminate all forms of violence against women and our girl children. It is not acceptable. It is not acceptable, and that goes, of course, for families, communities, for states, for institutions. I think we see it too much. We see too much the system covering it up as well in every single country. I think what I still try to find, coming back to Europe, you know, maybe I idealized it a bit, but actually it's not that ideal. Είμαι εδώ στην άκρη, στους κούρους και τις στον κούρο και την κόρη, εδώ, τέλεια, καλά το είπα. Μόλις τελείωσε η εκδήλωση έτσι που μας είχαν εδώ στο προξενείο για την γυναική έμφυλη βία, διότι σήμερα, σήμερα 21 του Νοέμβρη, τι είναι, Άννα? Σήμερα λοιπόν είναι μέρα πολύ ιδιαίτερη για μας εδώ. Ήρθαμε στην ελληνική πρεσβεία και παρακολουθήσαμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον σεμινάριο για την έμφυλη βία και είμαστε πραγματικά ενθουσιασμένοι. Πίσω στην Ελλάδα είναι τα εισόδια της Θεοτόκου. Εμείς εδώ όμως μάθαμε πάρα πολύ ωραία πράγματα δίπλα στους κούρους, στις κόρες εδώ, και μιλήσαμε και με την Ελληνίδα πρέσβυρα εδώ στις Βρυξέλλες και είμαστε πραγματικά πολύ ενθουσιασμένοι και μπράβο. Τι να πω, είναι πολύ ωραίες πρωτοβουλίες αυτές. Και μάθαμε και για τον πορτοκαλί φουλάρι. Μάθαμε λοιπόν πολύ σωστά ότι υπάρχει ένα φουλάρι πορτοκαλί, το οποίο μπορούμε να το βρούμε ίσως και εδώ στις Βρυξέλλες. Και να το ψάξουμε, να το αγοράσουμε. Και όταν το αγοράσουμε, ενισχύουμε τον αγώνα των γυναικών εναντίον της έμφυλης βίας. Και είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πορτοκαλί φουλάρι λοιπόν. Ακριβώς.
Καλημέρα. Έτοιμοι για το Παρλαμεντάριο. Καλημέρα για το κοινοβούλιο. Καλημέρα! Καλημέρα όλη μέρα! Και αφού ρωτήσαμε, ξαναρωτήσαμε, τελικά βρήκαμε τον τρόπο και πάμε να μπούμε επιτέλους στο Παρλαμεντάριο που είναι αυτό εδώ μπροστά μας. Για πες, ποια ήταν η πρώτη κουβέντα που είπες? Απόλαυση. Ζεστούλα. Ζεστούλα. Τι φοράς το αυτή? Αυτή την ξενάγηση εδώ να ακούσω τον ξεναγό. Φουλ ξενάγηση στο Παρλαμεντάριο. Στα ελληνικά. Στα ελληνικά, ναι. Η γλώσσα. Η Ελλάδα εδώ, το Ευρωκοινοβούλιο, τα μέλη των συνεπώς στο Ευρωκοινοβούλιο είναι τα πιόνια που είναι με την Ελλάδα, σε κάθε κόμμα διαφορετικά. Έχουμε βγει από το Παρλαμεντάριο και πηγαίνουμε τώρα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να πάμε να καθίσουμε εκεί. Και δεν πάμε. Πού είμαστε, Γιάννη? Πού ήρθαμε, Γιάννη? Ευρωπαϊκό Παρλαμέντο. Αυτά είναι τα γραμματοκιβώτια των δικών μας Ελλήνων Ευρωβουλευτών. Πόσους έχουμε, άραγε? Πόσους έχουμε, Ντενίζ? Για μέτρα. 21. Mickey Mouse καφέ. Σοβαρά, καφέ. Και για πες, πού θα πάμε τώρα, Μάνθα? Μετά από τόσες ώρες στην Ευρωβουλή. Επειδή τέλος μόνο στην Grand Place. Πάμε να φάμε πατάτες, πάμε να φάμε βάφλες. Να ψωνίσουμε. Μα εδώ είναι ωραία. Ναι.
Μέσα στα δέντρα περπατάμε. Πω. Σε λαβύρινθο πάμε και λίγο από το λαβύρινθο. Ναι, πού? Εδώ και... Ωραία, να στρίψουμε. Βεβαίως. Είμαστε πολύ κοντά στην Grand Place, σε ένα έτσι δεδαλώδες σημείο. Πάμε από εδώ. Άννα, πού είμαστε? Τι είναι εδώ? Είμαστε σε μια αγορά στο κέντρο των Βρυξελών, κοντά στην Grand Place. Μια μικρή έτσι σκεπαστή αγορά με διάφορα μικροδωράκια. Δείξε. Σαν τη σκεπαστή αγορά στην Κωνσταντινούπολη, να τους κάνουν και παζαριά. Δεν ξέρω. Και ναι, λοιπόν, μπροστά μας βλέπουμε την Grand Place. Για μένα είναι από τις πιο όμορφες πλατείες της Ευρώπης, ίσως η πιο όμορφη για μένα πλατεία της Ευρώπης και αυτό που αξίζει από τις Βρυξέλλες. Είναι εξαιρετική. Εδώ είναι η άλλη πλευρά της Grand Place και αν δείτε εδώ πίσω μου είναι και ένα έλατο το οποίο δεν είναι στολισμένο ακόμη. Προετοιμάζονται διότι είναι τέλη Νοέμβρη για τους στολισμούς έτσι των Χριστουγέννων. Γιατί από τέλη του Νοέμβρη και η Grand Place θα στολιστεί υπέροχα χριστουγεννιάτικα. Λοιπόν, βγαίνουμε από ένα υπέροχο μαγαζί με σοκολάτες. Άννα μου, πήραμε και τα δωράκια μας. Το γκουρμέ, αλλά το κορυφαίο. Βρήκαμε Ελληνίδα που δουλεύει μέσα στο σοκολατερί γκουρμέ και ήταν πάρα πολύ ευγενική και μας εξυπηρέτησε, μας κέρδισε και σοκολατίτσες και πήραμε και πολύ ωραίες σοκολάτες για δώρα. Μας πρότεινε τα καλύτερα. Πάρα πολύ ωραία και είμαστε πάρα πολύ ωραία. Ξαναπάμε πίσω στο Grand Place τώρα να πάμε να βρούμε να φάμε καμιά πατάτα, καμιά βάφλα. Πάμε. Wow. Τι παράγγειλες, Άννα? Βάφλα με νουτέλα. Ναι. Αμέ. Έτοιμη και τώρα μας τη φτιάχνουνε. Ορίστε, αυτή εδώ σε καλύτερη version. Έχει να διαλέξει μια ποικιλία από σίγουρα καμιά εικοσαριάνο που σου βλέπω. Περπατάμε λοιπόν και θα φάμε βαφλίτσα με σοκολάτα με νουτέλα. Πάμε να δοκιμάσουμε. Στο διπλανό μαγαζί από τις πατάτες. Έτσι. Λομπάρδι. Ρούτε Λομπάρδ, στην οδό Λομβάρδου των Βρυξελών. Απίστευτο, όχι μόνο στη Ζάκυνθο και στις Βρυξέλλες. Κι όμως, συμβαίνει. Εδώ που έχει μαζευτεί όλος ο κόσμος είναι για να θαυμάσει
Έλα, κάνε το σχολείο σου. Ότι υπάρχει και σοκολατερή μανικέν πι, δηλαδή τι σε λίγο θα φτιάξω σοκολατένιο άγαλμα που κατοράει ο μανικέν πι, δηλαδή εντάξει. Ορίστε όμως, να. Εδώ. Βρίσκομαι μπροστά στην βραδινή Grand Platz, η οποία αλλάζει πολύ συχνά χρώματα. Δείτε τι υπέροχη που είναι μαγευτικό. Είναι άλλο θέαμα, είναι πάρα πολύ όμορφο. Πω, πανέμορφη. Άλλη διάσταση. Πού πάμε, Άννα? Πού πάμε? Ποιο μια πήρα να ζεσταθεί το κοκαλάκι μας, αλλά είναι τόσο ωραία. Γεια μας. Με υγεία και καλώς βρεθήκαμε. Πάντα τέτοια. Και να ξαναβρεθούμε ή δυνατόν. Έλα, καλημέρα. Καλημέρα. Έχουμε μπει στο λεωφορείο μας για να πάμε Γάνδη και Μπρίζ. Φυσικά και είμαστε έτοιμοι να επεκτείνουμε στην εμπειρία μας εδώ στο Βέλγιο και σε διπλανές πόλεις. Έχουμε βάλει όλα τα κασκόλ, τα σκουφιά, γιατί προβλέπεται κρύο σήμερα, οπότε όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Μία ώρα μετά, χρησιμοποιώντας το λεωφορείο, φτάσαμε στην πρώτη πόλη, τη Γάνδη. Να είμαστε, ξεκινήσαμε να περπατάμε στους δρόμους της Γάνδης. Όλη η ομάδα εδώ. Μας καλωσορίζει το Δημαρχείο της πόλης. Δίπλα του το Βασιλικό Θέατρο. Αυτό εδώ είναι πάλι το Δημαρχείο της Γάνδης, αλλά η άλλη του πρόσωψη, η αναγεννησιακή. Αυτός είναι ο καθεδρικός ναός του Αγίου Βάβωνα. Είναι ο σημαντικότερος καθεδρικός ναός της πόλης, γοτθικού ρυθμού. Το καμπαναριό του κυριαρχεί στο κέντρο της πόλης. Μπαίνοντας μέσα, βλέπουμε το κεντρικό ιερό σε μπαρόκ ύφος, το οποίο χρονολογείται από το 18ο αιώνα. Το φως που πέφτει από τα γοτθικά βιτρό δίνει την αίσθηση θεϊκής παρουσίας, κάτι που ήταν σκόπιμο στο σχεδιασμό. Αυτός εδώ είναι ο Άγιος Βάβωνας, ο πολιούχος της Γάνδης. Αφήνοντας πλάτη πίσω μας τον ναό του Αγίου Βάβωνα, αντικρίζουμε τον πύργο του ορολογιού και δίπλα του στα αριστερά, αυτό που δείχνω, την εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Χτίστηκε τον 13ο αιώνα σε γοτθικό ρυθμό με μπλε γκρι πέτρα. Ο Άγιος Νικόλαος ήταν προστάτης των εμπόρων και των ναυτικών, κάτι που ταιριάζει στη Γάνδη, η οποία ήταν μεγάλο εμπορικό λιμάνι. Η ρόδα αυτή μπαίνει την περίοδο των γιορτών, όπως τώρα που πλησιάζουν Χριστούγεννα. Αυτό είναι το παλιό ταχυδρομείο της Γάνδης. Σήμερα έχει ανακαινιστεί και φιλοξενεί καταστήματα και μπαρ. Ναι, προσφέρει πανέμορφη και πανοραμική θέα της πόλης. Από τα πιο δημοφιλή σημεία για φωτογραφίες στην πόλη, ειδικά το βράδυ με τα φώτα. Πήραμε κι εμείς το ενθυμιό μας. Να είμαστε. Πάλι καλά που έβρεξε το βράδυ, μας είπε. Δεν έβρεξε τώρα. Και γιατί τώρα μπορεί να έχει κρύο, αλλά τουλάχιστον δεν έχει βροχή. Και μπορούμε και περπατάμε. Το κτίριο αυτό που βλέπουμε έχει χαρακτηριστική φλαμανδική σκαλωτή στέγη και τούβλινη αρχιτεκτονική, κάτι που συναντάτε συχνά στην περιοχή εδώ δίπλα στον ποταμό Λύση. Πού ήμασταν πριν, για δείξε. Πάνω στη γέφυρα εδώ, μόνο σαν Μισελ. Και τώρα έχουμε κατέβει κάτω.
εδώ πλωτές βάρκες κάνουν βόλτα στον ποταμό. Αυτή είναι η δεξιά πλευρά του ποταμού που ονομάζεται Korenlai, από βάθρα του Σιταριού, και είναι γεμάτη με μεσαιωνικά κτίρια, πρώην εμπορικές αποθήκες και παλιά συντεχνιακά σπίτια. Από την άλλη πλευρά, την Grand Slay, που σημαίνει από βάθρα του γρασιδιού, ένα ιστορικό κτίριο, το σπίτι του Κύκνου. Το χρησιμοποιούσαν έμποροι. Σήμερα είναι πολυτελές ξενοδοχείο. Διασχίζοντας μια γέφυρα ακόμα, βλέπουμε απέναντί μας το κάστρο των Κομιτών. Χτίστηκε το 12ο αιώνα, χρησιμεύε ως οχυρό, αργότερα ως φυλακή, σήμερα είναι μουσείο. Το κτίριο στα αριστερά με τα κόκκινα τούβλα ήταν νοσοκομείο. Σήμερα στεγάζει το Μουσείο Καθημερινής Ζωής. Εντυπωσιακό κτίριο του 17ου αιώνα. Στο κέντρο του έχει ένα άγαλμα με μια τρίαινα, μια ελληνική σημαία. Από πού είμαστε μπροστά? Από την αγορά με τα ψάρια. Γιατί? Την αγορά με τα ψάρια στη Γάνδη. Και πού το καταλαβαίνουμε? Από τον Ποσειδώνα που είναι πάνω από φύλλα. Τα ψάρια. Να σου πω, η τριένα μοιάζει με το ψι. Το γράμμα ψι με το ψάρι. Πολύ ωραία. Αυτό που βλέπουμε στα αριστερά ήταν αποθήκη σιτηρών. Η Γάνδη είχε το μονοπόλιο στο εμπόριο σιτηρών. Έχουμε τελειώσει μια εξαιρετική ξενάγηση εδώ για τη Γάνδη και τώρα περπατάμε έτσι κατά μήκος του ποταμιού για να πάμε να βρούμε ένα μέρος για να πιούμε καφεδάκι και σοκολάτα, κάτι τέτοιο, να πάρουμε έτσι βελγιακή ενέργεια και να συνεχίσουμε έτσι πολύ όμορφα τη μέρα μας. Εδώ είναι στολισμένα έλατα, θα σας δείξω τώρα. Σοκολάτα και Δενής, που ήρθαμε? Ήρθαμε εδώ στο Γάνδη να φάμε να πιούμε ζεστή σοκολάτα, σοκολασό και να φάμε και την παραδοσιακή βάφλα που έχουμε. Πολύ ωραία. Εδώ, κοίταξε. Τι θα πιούμε τώρα, τι θα πιούμε. Απόλαυση. Εγώ. Μάνα μου. Για να δω. Τι έφεξε. Άλλο πράγμα. Parfait. Σωστή δουλειά. Το τραπέζι μας μετά από 5 περίπου λεπτά, άντε 10 να πω. Φαίνεται από τα πιάτα μας ότι ήταν όλα εξαιρετικά και η πείνα επίσης μεγάλη. Γλύψαμε και τα πιάτα. Του Χρήστου βέβαια ξεχωρίζει. Πίνακα ζωγραφικής. Να, εδώ η ομάδα έχει φάει, έχει πιει. Είμαστε ακόμη πίσω από το ποτάμι. Είμαστε πανέτοιμοι λίγο ακόμη να... Σταθήκαμε λίγο. Είμαστε πανέτοιμοι να βορτάρουμε λίγο ακόμη για να συνεχίσουμε στην επόμενη μας πόλη, η Μπρίζ. Α, σε πρόλαβα και το είπα. Πες το και σημεία όμως. Η επανάληψη μήτρη μαθησέως. Στην Μπρίζ πάμε τώρα, παιδιά. Στην Μπρίζ. Ναι. Είμαστε στους δρόμους, τους μεσαιωνικούς δρόμους της Γάνδης. Φαντάσου ρε παιδί μου εδώ μεσαιωνικά, περπατάς, με τα φορέματά του στα χοντρά, με τα άλογα από εδώ από εκεί να πηγαίνουν. Πανέμορφος δρόμος χριστουγεννιάτικος που εδώ φτιάχνεται και θα γίνει η χριστουγεννιάτικη αγορά. Μας είπανε να ήδη ετοιμάζονται τα καρουζέλα αυτά εδώ, η ρόβα ετοιμάζεται. Απ' την άλλη πλευρά πριν εμείς βλέπαμε και τους γερανούς που στείνανε τα ξύλινα σπιτάκια. Δεν ξέρω, αν ξαναπεράσουμε τώρα και είναι ακόμη εκεί. Μπορεί και να τα δούμε. Κάνουμε τώρα εδώ μια βόλτα. Έχουμε πάρει την απαραίτητη έτσι ενέργεια Γάνδης για να αντέξουμε αυτό το κρύο της Γάνδης, γιατί τσιμπάει αρκετά. Το πολύ θετικό είναι όμως ότι σήμερα δεν βρέχει.
Οπότε μπορούμε να περπατάμε και να τριγυρίζουμε στεγνή. Πολύ σημαντικό αυτό. Εδώ λοιπόν στην Ρόδα που ετοιμάζετε και στολίζετε για τα Χριστούγεννα, συναντήσαμε τους φίλους μας από την Ήπειρο. Καλημέρα παιδιά. Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε, σας βρήκαμε. Για πείτε, πώς σας φαίνεται η Γάνδη? Τέλεια, πολύ κρύο. Γι' αυτό τι πίνουμε, Γιάννη? Πώς το είπαμε, κυρία Εύη? Glühwein. Θέλετε? Για να σταθούμε. Γεια μας. Περπατώντας λοιπόν εδώ στη Γάνδη, είναι το σημείο από το οποίο ξεκινήσαμε, ήμασταν απέναντι και εκεί θα πάμε γιατί τώρα μαζευόμαστε για να φύγουμε όλοι μαζί από τη Γάνδη και να πάμε στην Μπρίζ, την επόμενη όμορφη πόλη. Μας είπαν μάλιστα και ένα παράδειγμα ότι αν η Γάνδη λέει είναι μια όμορφη νύφη, η Μπρίζ είναι ο γαμπρός. Ο πολύ όμορφος γαμπρός και μαζί κάνουν ένα πάρα πολύ ωραίο ζευγάρι. Οπότε είναι δύο παραμυθένιες πόλεις εδώ του Βελγίου και μένει να πάμε να τις ανακαλύψουμε. Έτοιμοι για Μπρίζ? Έτοιμοι για Μπρίζ, έτοιμοι. Μόλις φτάσαμε στην Μπρίζ, εδώ είναι και ο χάρτης της και πάμε λοιπόν τώρα να περπατήσουμε και να γνωρίσουμε αυτή τη μικρή Βενετία του Βορρά. Την φθινοπορεινή, τη χειμωνιάτικη, έτσι με τα πολύ ωραία δέντρα και τα πάρα πολλά κανάλια που έχει και τα πάρα πολλά γεφυράκια. Τώρα έχω μπροστά μου ένα κόκκινο γεφυράκι και ξεκινάμε να πάμε να περπατήσουμε το πρώτο. Αυτή λοιπόν η γέφυρα είναι στο νότιο άκρο της Μπρίζ. Είναι ένα από τα πρώτα σημεία που συναντάει κανείς όταν φτάνει στην πόλη και οδηγεί στο ιστορικό κέντρο. Περπατάμε την κόκκινη γέφυρα, θέα φθινοπορεινή με αποχρώσεις κίτρινου και γκρι. Αυτό το κανάλι οδηγεί στη λίμνη της Αγάπης. Νάτι. Με ήρεμο νερό, γυμνά δέντρα και στο βάθος ένα υπαίθριο καφέ. Ο θρύλος λέει ότι η Μίνα, μια νεαρή κοπέλα, ερωτεύτηκε έναν πολεμιστή που ο πατέρας της δεν ενέκρινε. Για να ξεφύγει από τον αναγκαστικό γάμο, η Μίνα έτρεξε στο δάσος, αλλά κατέρευσε εξαντλημένη. Ο αγαπημένος της τη βρήκε, αλλά ήταν αργά. Την πήρε στην αγκαλιά του και την έθαψε δίπλα στα νερά της λίμνης. Από τότε το μέρος ονομάστηκε Mine Water, δηλαδή η λίμνη της αγάπης. Το χαρακτηριστικό παραμυθένιο κτίριο στο βάθος λειτουργεί σήμερα ως εστιατόριο. Ένα ακόμη κανάλι. Αυτό μας οδηγεί από τη λίμνη της αγάπης στο ιστορικό κέντρο. Εδώ ξεκινάει το μονοπάτι προς τον Μπέτζινχοφ, ένα από τα πιο ήσυχα και ιστορικά σημεία της Μπρίζ, με ρίζες στον 13ο αιώνα. Να τη είσοδος του Μπέτζινχοφ, με μεσαιωνική πύλη και πέτρινα σπίτια αριστερά και δεξιά. Ιδρύθηκε το 1245 και σήμερα εξακολουθεί να είναι χώρος ηρεμίας. Στο εσωτερικό του ισχύει η σιωπή και θεωρείται μικρή οάση μέσα στην πόλη. Εδώ το κάστρο που μπήκαμε τώρα έχει ένα ειδικό σύμβολο εκεί στην άκρη, το οποίο συμβολίζει ότι είναι προστατευόμενο από την UNESCO. Για πάμε να δούμε. Ανήκει σε ένα σύνολο 13 τέτοιων συγκροτημάτων στο Βέλγιο που προστατεύονται για την ιστορική και κοινωνική τους αξία από την UNESCO. Μπαίνουμε μέσα με ησυχία κι εμείς. Τα λευκά σπίτια είναι τα παραδοσιακά οικίματα των Μπεγκίνων, θρησκευόμενων γυναικών, χτισμένα κυρίως τον 17ο-18ο αιώνα. Ήταν μικρές απλές κατοικίες όπου ζούσαν γυναίκες αφιερωμένες σε μια ήρεμη πνευματική αλλά μη μοναστική ζωή. Στις μέρες μας δεν ζουν πια μπεγκίνες. Τα σπίτια κατοικούνται από μοναχές και κάποιες γυναίκες που έχουν επιλεγεί από την κοινότητα ώστε να διατηρηθεί ο ήρεμος πνευματικός χαρακτήρας του χώρου. Κανάλι με κύκνους και μεσαιωνικά κτίρια γύρω-γύρω, ένα από τα πιο χαρακτηριστικά σημεία της Μπρίζ. Μπροστά μας η εκκλησία της Παναγίας. Ξεχωρίζει ο επιβλητικός γοτθικός πύργος, ο οποίος φτάνει τα 115 μέτρα. Είναι ένας από τους ψηλότερους τούβλινους πύργους στον κόσμο. Μέσα στην εκκλησία βρίσκεται το μαρμάρινο γλυπτό του Μιχαήλ Άγγελου, η Παναγία του Μπρίζ. Μπαίνοντας μέσα, το εσωτερικό της εκκλησίας, με ψηλές γοτθικές καμάρες και το εντυπωσιακό μπαρόκ τέμπλο στο βάθος. Ξύλινο επιχρυσωμένο άγαλμα. Πιθανότατα πρόκειται για παράσταση του Αγίου Ιωσήφ με το μικρό Ιησού. Αυτή είναι μια γωνιά του εσωτερικού της εκκλησίας. Και αυτό πλευρικό παρεκκλήσι της εκκλησίας. Εξωτερικός χώρος με χαρακτηριστικά κλαδεμένα δέντρα σε σειρές
και φλαμανδικά μεσαιωνικά κτίρια στο φόντο. Πίσω μου το εντυπωσιακό κτίριο είναι μέρος του παλατιού Growth House που υπήρξε κατοικία πλούσιων λόρδων τον 15ο αιώνα. Κλασικό κανάλι της Μπριζ ανάμεσα σε παλιά τούβλινα κτίρια με μια χαμηλή γέφυρα στο βάθος. Αυτή είναι η πιο έτσι πολυφωτογραφημένη και η πιο busy γέφυρα εδώ του Βελγίου. Να, για ποιο λόγο. Βλέπετε πίσω μου. Εδώ περπατώντας κατά μήκος ενός από του καναλιού και μας είπε πριν ότι έχει αυτό το χρώμα, είναι πολύ καθαρά τα νερά, αλλά είναι πολύ ρηχά. Οπότε γι' αυτό, σε αυτό το βάθος οφείλεται και το χρώμα αυτό, το συγκεκριμένο που έχουν τα κανάλια εδώ. Να και τα μαγαζάκια γύρω-γύρω. Να και ένα βαρκάκι έρχεται με ταξιδιώτες μας. Να ανέβουμε και εμείς μετά, να κάνουμε τη βόλτα μας. Προχωράμε. Η Βέσπα αυτή μας καλωσορίζει στην Beer Wall Street. Εδώ βρίσκεται η υπέρθρια μπιραρία της Μπριζ με ράφια γεμάτα μπουκάλια, στολισμούς και πολύ κόσμο, όπως βλέπετε, να δοκιμάζει βελγικές μπύρες. Αυτή είναι μια διάσημη χιουμοριστική ατάκα που αποδίδεται στον Homer Simpson. Ταιριάζει τέλεια εδώ, γιατί παίζει με την ιδέα ότι η μπύρα μπορεί να είναι και παρηγοριά και αιτία μπελάδων. Είναι ένα μικρό inside joke που λατρεύουν οι επισκέπτες. Τυπικά φλαμανδικά σπίτια, εδώ στεγάζονται παραδοσιακά μαγαζιά, ιδανικά για μια στάση μετά από τα περπατήματα στους δρόμους της Μπριζ. Αυτό είναι το πιο φωτογραφημένο σημείο ολόκληρης της πόλης, το σημείο Rosenhood Kai. Αυτή είναι η εντυπωσιακή είσοδος της Βασιλικής του Αγίου Αίματος στην Μπριζ. Είναι ένα από τα πιο ξεχωριστά και ιερά μνημεία της πόλης. Εδώ μέσα φυλάσσεται ένα από τα σημαντικότερα κοιμήλια της πόλης, το φιαλίδιο με το Άγιο Αίμα του Χριστού. Εδώ διασχίζοντας την κεντρική πλατεία στην Μπριζ, είναι στολισμένη, είναι όμορφη, είναι σε ρυθμούς Χριστουγέννων με πολύ κόσμο, γιατί όμως, όπως μας είπανε και πριν, η Μπριζ είναι μια πόλη που στηρίζεται καθαρά στον τουρισμό της. Αν κυκλοφορήσουμε, λέει, μετά τις 5-6 βαριά αυτό το απόγευμα, δεν θα βρούμε άλλο κόσμο, γιατί μένουν μόνο οι ντόπιοι. Οι υπόλοιποι είναι τουρίστες, όπως και εδώ, γι' αυτό έχει και πάρα πολύ κόσμο και σε όλα τα βίντεο, γιατί την επισκέπτονται πάρα πολλοί τουρίστες. Κλασική σειρά από τα χρωματιστά μεσαιωνικά σπίτια στη μεγάλη πλατεία της Μπριζ. Αυτός ο συνδυασμός των χρωμάτων, των προσώψεων και των παραθύρων δίνει στην πλατεία αυτό το καρτποσταλικό παραμυθένιο look. Και πίσω ακριβώς η χριστουγεννιάτικη αγορά και θα πάμε τώρα μια βόλτα, Άννα. Βέβαια. Πάμε. Έχουμε μπει μέσα εδώ στη χριστουγεννιάτικη αγορά. Είναι έτσι πολύ γεμάτη από κόσμο και πάμε να βρούμε κάτι να φάμε. Εδώ, δείτε πως είναι. Θυμίζει πολύ και χριστουγεννιάτικες αγορές έτσι Γερμανίας, Ολλανδίας. Είναι πάρα πολύ ωραία. Να τα και τα Bratwurst εδώ. Να τα. Καλό Χρήστο. Καλό. Όταν μου βρίζουμε, τέλειο είναι. Και πίσω μας έχουμε το καλύτερο έτσι φόντο. Πω, είναι υπέροχα. Στην υγειά μας, Blue Vine, ζεστό κρασάκι με γαρίφαλο, κανέλα, διάφορα ψήματα, γλυκό που μας αρέσει. Είμαστε έτοιμοι να ζεσταθούμε και να πάμε στο tour μας γερά, στα κανάλια του Μπριζ. Πάμε. Αχ, υπέροχο. Και το κάνει υπέροχο και το τοπίο και το μέρος που είμαστε. Εννοείται. Εξαιρετικό. Βόλτα με το καραβάκι. Χρήστο, πού είσαι? Ζώστιμπαου. Και ξεκινήσαμε, είναι μαγικό. Και τώρα ήρθε η ώρα. Ώρα για περιήγηση στα κανάλια της Μπριζ. Θα δούμε την πόλη από μια άλλη πλευρά τώρα, την υδάτινή της. Στα αριστερά είναι η πίσω πλευρά της ηθοποιίας De Halve Maan, της πιο διάσημης και ιστορικής μπιραρίας της Μπριζ.
Ιδρύθηκε το 1856 και συνεχίζει να λειτουργεί μέχρι και σήμερα. Έχει υπόγειο αγωγό μπύρας μήκους 3 χιλιόμετρων, έτσι δεν χρειάζονται φορτηγά στους στενούς μεσαιωνικούς δρόμους για να μεταφέρουν την μπύρα. Είναι η τελευταία ενεργή παραδοσιακή ζεθοποιία μέσα στο ιστορικό κέντρο της Μπριζ. Η πέτρινη γέφυρα που περνάμε είναι η Beguine Bridge, χτισμένη το 1776. Είναι η κύρια είσοδος για να περάσει κανείς στο μεσαιωνικό οικισμό των Μπεγκίνων. Εδώ βλέπουμε το μεγάλο λιβάδι με τους κύκνους. Ο θρύλος λέει ότι οι κύκνοι ζουν στην Μπριζ επειδή κάποτε δόθηκε ως τιμωρία στην πόλη να τους συντηρεί για πάντα. Και έτσι από τότε οι κύκνοι έγιναν σύμβολο της Μπριζ και σήμερα είναι από τα πιο φωτογραφημένα στοιχεία της πόλης. Αυτό το επιβλητικό κτίριο αριστερά είναι το νοσοκομείο του Σεντ Τζον, ένα από τα παλαιότερα σωζόμενα νοσοκομεία της Ευρώπης που λειτουργούσε ήδη από το 12ο αιώνα. Σήμερα το εσωτερικό του είναι μουσείο και φιλοξενεί αυθεντικά χειρουργικά εργαλεία, μεσαιωνικούς θαλάμους, ξακουστά έργα του Hans Memling, ο οποίος είναι φλαμανδός ζωγράφος της αναγέννησης. Στα αριστερά βλέπουμε την κλινική πτέρυγα του μεσαιωνικού νοσοκομείου που βλέπαμε πριν. Αυτό που βλέπουμε είναι η διάσημη βεράντα του εστιατορίου Den Guten Karpel ή Blonde Nos. Το όνομα Blonde Nos σημαίνει περίπου ξανθιά και βόδι και είναι παλαιό φλαμανδικό λογοπαίγνιο σχετικά με μπύρες και παραδοσιακή κουζίνα. Πριν σε αυτό το σημείο βλέπουμε τους άλλους που κάνανε βόλτα με το καραβάκι. Τώρα είμαστε εμείς στη θέση τους και είμαστε εμείς μέσα και οι άλλοι είναι απ' έξω. Από εκεί έξω ήμασταν πριν. Τώρα εμείς είμαστε κάτω. Τώρα περνάμε ένα άγαλμα. Ναι, είναι υπέροχη εμπειρία. Και το άγαλμα είναι πίσω μας, από πάνω από τη γέφυρα αυτή. Ήρθαμε λοιπόν από την κάτω πλευρά τώρα. Είναι πάρα πολύ όμορφη εμπειρία. Τα κτίρια γύρω από το κανάλι είναι χαρακτηριστικά της φλαμανδικής αρχιτεκτονικής της Μπριζ. Αυτές οι στέγες, που είναι το πιο αναγνωρίσιμο στοιχείο, κόκκινα τούβλα με πέτρινες λεπτομέρειες γύρω από τα παράθυρα, στενές ψηλές προσώψεις, επειδή παλιά πλήρωναν φόρο ανάλογα με το πλάτος του σπιτιού, μεγάλα παράθυρα με μικρά χωρίσματα για περισσότερο φως στο βόρειο κλίμα. Αυτός λοιπόν ο συνδυασμός δίνει στα κανάλια της Μπριζ την κλασική παραμυθένια εμφάνιση. Νομίζω ότι περνάω από μια παραμυθένια Μπριζ. Το έχουμε πολλές φορές, θα το πούμε και τώρα. Υπέροχη. Από την αρχιτεκτονική των σπιτιών, από τα χρώματα, από τις συσκευές τους, το πώς δένουν όλα αρμονικά. Είναι μια παραμυθένια πόλη. Και θέλουμε να ξανάρθουμε να το δούμε και άλλη εποχή. Αλλά και τώρα έχει τη μαγεία του γιατί είναι χριστουγεννιάτικα στολισμένη. Πριν σε αυτό το σημείο βλέπουμε τους άλλους που κάνανε βόλτα με το καραβάκι. Τώρα είμαστε εμείς στη θέση τους και είμαστε εμείς μέσα και οι άλλοι είναι απ' έξω. Από εκεί έξω ήμασταν πριν. Τώρα εμείς είμαστε κάτω. Τώρα περνάμε ένα άγαλμα. Ναι, είναι υπέροχη εμπειρία. Και το άγαλμα είναι πίσω μας, από πάνω από τη γέφυρα αυτή. Ήρθαμε λοιπόν από την κάτω πλευρά τώρα. Είναι πάρα πολύ όμορφη εμπειρία. Άλογα, αυτοκίνητα, βάρκες, όλα συνάντηση κάτω από αυτήν εδώ τη γέφυρα. Πάρα πολύ όμορφα και παραμυθένια θα ξαναπώ. Εδώ στην Μπριζ του Βελγίου. Και φτάσαμε, ώρα να κατέβουμε. Να είμαστε λοιπόν, να η βάρκα μας αδειάζει. Μόλις κατεβήκαμε, πανέμορφη νομίζω ήταν αυτή η βόλτα. Μαγευτική. Και συνεχίζουμε για λίγο ακόμη έτσι στην Μπριζ. Να πάμε να πάρουμε μερικά πραγματάκια. Να γυρίσουμε λίγο ακόμη. Και μετά να φύγουμε για πίσω. Έχουν αλλάξει τα χρώματα της Μπριζ τώρα.
μια μικρή τελευταία βολτούλα. Μπορούμε να την κάνουμε. Έλα καλημέρα, με διαφορετική σήμερα, με βαλίτσες, αποχώρουμε από τις Βρυξέλλες. Ο οδηγός μας περιμένει απέναντι, νομίζω είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Με τις καλύτερες αναμνήσεις. Με τις καλύτερες αναμνήσεις. Αυτό είναι, πρώτα πολύ ωραία. Au revoir. Και να δούμε Βρυξέλλες. Θα κλείσουμε πώς ξεκινήσαμε. Τι γίνεται? Εδώ λοιπόν, σε κάποιο αεροδρόμιο ή σε κάποιο σημείο ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Φυσικά. Φιλιά πολλά μέχρι τότε.